Η ομάδα δεν έπαιξε τα αναμενόμενα. Μπορούσαμε και καλύτερα. Χάσαμε ευκαιρίες, αλλά δεν ήμασταν ουσιαστικοί στην τελική φάση. Πιστεύεις ότι ήσουν ο VIP του αγώνα? Όχι, όχι, προς Θεού. Έτυχε και ήμουν σε εκείνη τη φάση και έβαλα τον γκολ, αυτό μόνο. Άμα παρατηρήσατε έγινε το τσάφα, μπορούσε ο Στέλιος να το βάλει εκεί πέρα, εντάξει, το έβαλα εγώ. Στο μέλλον τώρα τι βλέπετε, θα την πάρετε στην άνοδο ή θα μείνετε στην ίδια κατηγορία ακόμα? Θα γίνει μάχη με τον Ολυμπιακό Λεωνίδιο, άμα καταφέρουμε και πάρουμε το διπλό μεθαύριο εκτός έδρας, εκείνο θα μας ανεβάσει την ψυχολογία σαν ομάδα και είναι πολύ... Τώρα δεν έχετε και συνέχεια στην Ευρώπη, έχετε μόνο τους αγώνες εδώ μέσα και πρέπει να συγκεντρωθούμε με τα τοπικά πρωταθλήματα εδώ πέρα. Εντάξει. Ό,τι μπορούμε. Τώρα άκουσα κάτι σενάρια για μεταγραφή τώρα στη μεταγραφική περίοδο του Γενάρη. Δεν θα ήθελα να συζητήσω βέβαια αυτό. Είναι νωρίς. Ευχαριστούμε κύριε Μπαμπά, τον γκολ.